eyes shut, but they know. Buried alive by the lies in they soul. They stride of a blind man's stroll. Well, for whom does the next bell toll? I'm too many years in the zone. Too many years to have built what I own. And many dumb fools try to take what I've grown. But these roots go deep and you can't blood a stone. So if you wanna push, I'ma shove. If you wanna spar, we can do it, no gloves. And if you're gonna run at me, you better do it hard. Cause I fear no fall, no brawl, no scars. I'm 2 pounds shy of a bomb. I'm 1 shade short of alarm. I'm too past wrath that I'm calm. Got 2 last laughs in my palms. I'm 3 degrees west of a hurricane. 4-wheel drive with a ball and chain. My 5'7" is irrelevant. I'm 6'6" if you threaten my development. Now see, a wise man learns from your mistakes and lets the blunders of his brother serve to fill his plate. So best be on your way before the tidal wave breaks. Cause you don't wanna come to meet the reaper that awaits. Με τα χρόνια λοιπόν θεσπίζει κάποια πράγματα. Η κάρτα έπρεπε να είναι ακριβότερη. Για λίγο Βαγγέλη. Η φοιτητική κάρτα στη Β' ζώνη είναι 60 ευρώ. Εμείς την έχουμε 45. Και θεωρεί είναι λογικό πώς ας πούμε 45. Δεν ξέρω αν είναι λογικό ή παράλογο. Δεν βάζει λεφτά στην τσέπη, απλά το κάνει για την εξυπηρέτηση των πολιτική, πολιτική, επαναλαμβάνω, δεν καθορίζεται από εμάς. Καθορίζεται από το Υπουργείο. Βάσει της απόφασης λοιπόν αυτής, η φοιτητική κάρτα στη Β' ζώνη είναι 60 ευρώ. Εμείς την έχουμε 45. Γι' αυτό λέω ότι την έχουμε ετοιμάσει. Να μας πείτε ότι μας κάνει και χάρη, ας πούμε. Μια πάρα πολύ καλή. Ο λόγος που 45 ευρώ έχετε την κάρτα είναι επειδή δεν βγαίνετε δηλαδή. Όπως εμείς είμαστε χαμηλών οικονομικών στρωμάτων και δεν έχουμε. Τόσο μπορούμε να πάμε προς τα κάτω, δεν μπορούμε να πάμε άλλο. Και εσείς δεν μπορείτε, ναι. Εντάξει. Τόσο μπορούμε να πάμε. Δεν μπορούμε να πάμε. Άρα εμείς είμαστε της πραγματικότητας. Εσείς δηλαδή είστε σαν και εμάς ένα φτωχαδάκι που αναγκαστικά την έχετε σε τιμή κόστους στην κάρτα για να μπορείτε να τα βγάζετε πέρα. Αυτό θέλετε να μας πείτε. Ωραία. Τώρα που εμείς κύριε Βουλαράκη είμαστε πολύ περισσότεροι από εσάς. Και εμείς εδώ πέρα είμαστε πολλά άτομα μαζί με τους ανθρώπους ηλικιωμένους που ανεβαίνουν κάθε μέρα στο Παγνί που δεν έχουν να δίνουν 3 ευρώ τη μέρα για το πήγαινε έλα και το ξανά πήγαινε έλα. Έτσι. Ένας αριθμός ανθρώπων έχει δικαιούται κάρτα από το Σεπτέμβρη. Ωραία, τις παίρνει τον Νοέμβρη. 2,5 μήνες πληρώνουν 80 λεπτά εισιτήρια. Αυτά τα λεπτά από τη στιγμή που είναι ποιος σας τα λέει. Πότε ήρθαν οι κάρτες εδώ πέρα, πότε ήρθαν οι κάρτες εδώ πέρα. Πότε ήρθαν οι κάρτες στο Ηράκλειο. Η κατάσταση έχει έρθει εδώ και δεν έχουν έρθει να πάρουν. Πότε ήρθαν οι κάρτες στο Ηράκλειο, πότε τις πήρατε πρώτη φορά εσείς. Δεν ξέρω πότε. Πότε πείτε μου 16 Νοεμβρίου. Πότε έπρεπε να είναι εδώ πέρα. Πότε πρέπει να είναι εδώ πέρα. Μην φωνάζετε εδώ μέσα. Μην φωνάζετε λέω. Όταν εσείς καθυστερείτε. Δεν μπορείτε να φωνάζετε. Όταν εσείς. Ακούστε με λίγο. Εδώ δεν είναι πανεπιστήμιο το κατάλαβα. Όταν εσείς εδώ μας δίνετε κάρτες, εδώ και 2,5 μήνες που τους δικαιούμαστε και όλα αυτά τα πληρώνουμε εισιτήρια και πάνε στην τσέπη τη δικιά σας, εδώ θα ερχόμαστε και εδώ θα φωνάζουμε. Ναι, πότε ήρθαν οι κάρτες εδώ πέρα κύριε Βουλγαράκη. Δεν ξέρω ποτέ. Αν δεν ξέρεις ποιος ξέρει. Το Έθνο και τα Χανιά. Αν δεν ξέρεις ποιος ξέρει. Το Έθνο και τα Χανιά, εδώ και πόσο καιρό είχαν κάρτες. Σε εμάς μας έλεγε η κυρία Βουλγαράκη που είναι στη Μέρνα. Μας έλεγε, έγινε συγγνώμη μια παρατυπία. Και ότι συγγνώμη παιδιά θα μπορούσατε να είχαν βγει οι κάρτες, αλλά δεν θα τις πάρετε. Γιατί έτσι. Λέμε με τα υπόλοιπα τμήματα έχουν πάρει κάρτες. Η φοιτητική μέρημνα δεν ξέρω τι κάνει. Εμάς μας έστειλε μια κατάσταση. Ξέρετε πολύ καλά τι κάνει η φοιτητική μέρημνα και μια χαρά κάνετε και σε αυτό που κάνετε. Αν δεν εισπράξουμε τα φόρα να πληρώσω τις υποχρεώσεις μου δεν θα βάλει. Μα καθημερινά τα λεωφορεία όλα είναι γεμάτα. Μπα. Και λες και εσείς δεν έχετε πει ποτέ σε λεωφορείο να μας συζητάμε. Λες και κάρτα μετά στα 25. Λες και κάρτα μετά στα 25. Θα είχατε πει μέσα εσείς. Λες και με κάρτα ήταν στα 25-20 ευρώ θα είχατε πει μέσα. Δεν θα μπορούσατε να βγάλετε λεφτά. Το κατεβάσαμε όσο μπορούσαμε. Άρα δεν μου λέτε για την υπολογία και πολιτική. Ό,τι θέλετε το κάνετε. Όχι ό,τι θέλω. Γιατί το 45 συμφέρει για 1-2 ευρώ μόνο αν μπαίνουμε στη σχολή και τα Σαββατοκύριακα. Που δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Κάντε τα μαθηματικά. Με τα 80 λεπτά. Κάθε μέρα να μπαίνουμε Είστε επιμελείς φοιτητές. Κάθε μέρα κάντε τις πράξεις τώρα. Συγγνώμη κύριε. Και 5 να μπαίνετε, εμένα δεν με διάζει. Από την ώρα που έχει κάρτα μπορεί να πηγαίνει οι βόλτες πάνω κάτω.
Ναι, αλλά δεν συμφέρει. Εμείς 5 φορές την εβδομάδα ανεβαίνουμε. Αντιλαμβάνεσαι. Δεν συμφέρει. Αντιλαμβάνεσαι την ασοβαρότητα των Αυτό απαντήσεων. που είναι σωστός φοιτητής συμφέρει και παρασυμφέρει. Μα για αυτός που είναι σωστός φοιτητής και ανεβαίνει 5 φορές την εβδομάδα πληρώνει 32 ευρώ το μήνα. 5 φορές την εβδομάδα πάει μόνο στο πανεπιστήμιο. Πόσοι θα πάμε? Σάββατο Κυριακή τι να κάνουμε? Πάμε μία φορά το πρωί. Πάμε μια φορά το πρωί από τις 10 και φεύγουμε στις 9. Γιατί και οι μεταφορές μέσα στην 62 Μαρτίου και μέσα στην κίνηση, αντί να βγάλουμε ένα δρομολόγιο που να πηγαίνει και παραλιακά, πηγαίνουμε το πρωί γιατί δεν μας συμφέρει να πάμε 2 ώρες την ημέρα να ανέβουμε και 2 ώρες να κατέβουμε και να το κάνουμε και 3 φορές αυτό. Οπότε χάνουμε τις ώρες μας και τις μέρες μας πάνω στο πανεπιστήμιο γιατί είμαστε και επιμελείς. Θα πάμε πάνω, θα κάνουμε το καφέ μας πάνω, το μάθημα μας πάνω, όλα. Μπορεί να έχουμε 4 ώρες κενό και καθόμαστε εκεί. Γιατί δεν μας συμφέρει το κτέλ του Ηρακλείου να μας βολέψει, να μας εξυπηρετήσει, να πάμε γρήγορα στο σπίτι μας και να ξανανεύουμε μετά. Αν έχετε την κάρτα, μπορείτε να πάτε όσες φορές θέλετε. Η κάρτα κάνει 45 ευρώ. Είναι ένα παράλογο. Μην πάρετε κάρτα, πάρτε ειστήριο. Τι να κάνουμε? Πάρτε ειστήριο. Πόσα εισιτήρια θα κόβουμε την ημέρα? Για πείτε μου. Η θέση σας, είτε το θέλετε είτε όχι, η θέση σας θα δημοσιοποιηθεί. Ο κόσμος του Ηρακλείου και ο κόσμος ολόκληρης Ελλάδας θα μάθει τη θέση του κύριου Βουλγαράκη. Και θα μάθει τον ίδιο τον κύριο Βουλγαράκη. Και θα μάθει τα κτέλ, σαν κτέλ, τι κάνουν σαν επιχείρηση εδώ πέρα. Και τότε, όταν ο κόσμος θα ξεκινήσει να μπαίνει σε λεωφορεία και να πληρώνει και να λέει όπως το κτέλ μας γράφει, το γράφουμε κι εμείς, τότε θα δούμε τη θέση σας. Εντάξει. Όταν θα δείτε φοιτητές να μπουκάρουν μέσα αγανακτισμένοι, όχι επειδή γουστάρουν, όχι επειδή να το παίξουν μάγκες, επειδή δεν μπορούν να ανέβουν στη σχολή τους. Εμείς είμαστε εστιακοί. Ξέρετε ότι πολλές φορές δεν θέλουμε να ανέβουμε να κατέβουμε στο κέντρο γιατί λέμε δεν έχουμε λεφτά για εισιτήριο. Ξέρετε πόσες φορές εδώ πέρα και μου αρέσει πάρα πολύ το ψηφοδέλτιο που έχετε στείλει. Ωραίο ψηφοδέλτιο. Το ψηφοδέλτιο. Πολύ λογικό το Είναι ξεκάθαρα ότι είστε Πολύ φοβεροί. λογικό το ψηφοδέλτιο. Είναι ξεκάθαρα που είστε παντού κομμένοι. Μας χαροποιεί ιδιαίτερα το ψηφοδέλτιο της Νέας Δημοκρατίας εδώ πέρα. Μια χαρά. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Όχι, είναι πολύ ωραίο. Από ποιο κόμμα Το πρόβλημά μας είναι η στάση που κρατάτε. Το πρόβλημά μας είναι η στάση που κρατάτε. Εσείς σημειώνετε πάνω στις ψηφοδέλτια της Δημοκρατίας. Τι μου λέτε τώρα? Απλά να ξέρετε σημειώσεις πάνω στο ψηφοδέλτιο. ότι ο κόσμος των φοιτητών αγανακτισμένος γιατί δεν μπορεί να σπουδάσει θα μπουκάρει στα λεωφορεία. A man with a grudge and a case, a man with intent on his face. And if a man walks in a place, let it be known I won't hesitate. This a long time coming like a comet pass. Got them all fired up from the rocket blast. And if I fall on my sword, turn my bone to ash. Let it clog up the sand in that hourglass. We in the title fight, roll for the blow. And you can reap the benefit of what I have to sow. Cause I'm about that worth of which you don't appear to know. So you can take the scene while I take over the show. It's a long way down when your head is in the clouds. And all around the sirens play. Don't get in my way. Don't tell me I should bow. Cause I'm no clown. This is not a game. Don't get in my way. You don't wanna say no more than a mom you can't afford. And you don't wanna let this turn in the lines of mine and yours. And you don't wanna push your up or back up and withdraw. Cause trust me when I tell you, you don't want that tooth and claw. And you don't wanna see inside the mind of a savage kind. And you don't want that recognition of, oh, there goes that guy. But if you do decide that you're gonna play that hand and try, just think before you act because your actions don't go rhyme. Poisoned by the snakes in the grass, hoaxed by the rats out the maze. They should've never poked the lion as he passed, cause now it's two hawks in a cage.